Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 279. Είναι το βιβλίο Σαμουήλ Α, κεφάλαιο Ιώτα Σίγμα Ταφ, 16 και εδάφιο 1. Σελίδα 279. Κεφάλαιο 16, Ιώτα Σίγμα Ταφ και εδάφιο 1. Και είπε Κύριος προς το Σαμουήλ, «Έως πότε συμπενθείς δια τον Σαούλ, επειδή εγώ απεδοκίμασα αυτόν από του να βασιλεύει επί τον Ισραήλ. Γέμισον το κέρας σου έλεον και είπαγε, εγώ σε αποστέλω προς τον Ιεσέ τον Βηθλεεμίτην, διότι προέβλεψα είσαι με αυτόν βασιλέα μεταξύ των ιών αυτού». Και είπε ο Σαμουήλ, «Πώς να υπάγω, διότι θέλει ακούσει τούτο Σαούλ και θέλει με θανατώσει». Και είπε ο Κύριος, «Λάβε με τα σου δάμαλιν» και είπε, «Ήλθον να θυσιάσω προς τον Κύριον». Και κάλεσον τον Ιεσέ εις τη θυσία, και εγώ θέλω φανερώσει προς σε τι θέλεις κάμι, και θέλεις χρήση σε με, όντινα σι είπω. Και έκαμεν ο Σαμουήλ εκείνο το οποίο είπε ο Κύριος, και ήλθεν εις Βηθλεέμ. Ετρώμαξαν δε οι πρεσβύτεροι της πόλεως εις την συνάντηση αυτού, και είπαν, «Εν ειρήνη έρχεσαι». Ο δε είπεν, «Εν ειρήνη, έρχομαι δια να θυσιάσω προς τον Κύριον. Αγιάστητε και έλθετε με τεμού εις την θυσία». Και υγείασε τον Ιεσέ και τους ιούς αυτού και εκάλεσεν αυτούς εις την θυσία. Και ενώ εισήρχοντο, ειδών τον Ελιάβ είπε, «Βεβαίως έμπροσθεν του Κυρίου είναι ο και χρησμένος αυτού». Και είπε Κύριος προς το Σαμουήλ, «Μην επιβλέψεις εις την όψην αυτού ή εις το ύψος του αναστήματος αυτού, επειδή απεδοκίμασα αυτόν, διότι δεν βλέπει ο Κύριος καθώς βλέπει ο άνθρωπος, διότι ο άνθρωπος βλέπει το φαινόμενον, ο δε Κύριος βλέπει την καρδία». Τότε κάλεσε ο Ιεσέ τον Αβιναδάβ και διαβίβασε αυτόν ενώπιον του Σαμουήλ. Και κάλεσε ο Ιεσέ τον Αβιναδάβ και διαβίβασε αυτόν ενώπιον του Σαμουήλ. Και είπε ουδέ τούτον έκλεξε ο Κύριος. Τότε διαβίβασε ο Ιεσέ το Σαμά. Ο δε είπε ουδέ τούτον δεν έκλεξε ο Κύριος. Και διαβίβασε ο Ιεσέ 7 εκ των ιών αυτού ενώπιον του Σαμουήλ. Και είπε ο Σαμουήλ προς τον Ιεσέ, «Ο Κύριος δεν έκλεξε τούτους». Και είπε ο Σαμουήλ προς τον Ιεσέ, «Ετελείωσαν τα παιδιά». Και είπε, «Μένει έτη ο νεότερος και ειδού ποιμένει τα πρόβατα». Και είπε ο Σαμουήλ προς τον Ιεσέ, «Πέμψον και φέρε αυτόν, διότι δε θέλομεν καθίσει στην τράπεζα έως σου έλθει εντάφτα». Και έστειλε και έφερε αυτόν, ήτο δε ξανθός και ευόφθαλμος και ωραίος την όψην. Και είπε ο Κύριος, «Σηκώθητη χρήσον αυτόν, διότι ούτως είναι». Τότε έλαβεν ο Σαμουήλ το κέρας του ελαίου και έχρισεν αυτόν εν το μέσο των αδελφών αυτού. Και επήλθε πνεύμα Κυρίου επί τον Δαβίδ από τις ημέρας εκείνης και εφ' εξής. Σηκωθείς δε ο Σαμουήλ, απήλθεν εις Ραμά. Αμήν. Όλη η ιστορία η ανθρώπινη είναι προδιαγεγραμμένη, θα τολμούσα να πω, από τον Θεό και εν πάση περιπτώσει είναι προγνωρισμένη από τον Θεό. Στο Θεό δεν υπάρχει παρελθόν, παρόν και μέλλον, αλλά μπροστά στο Θεό τα πάντα είναι ένα αιώνιο παρόν. Και ο Θεός έχει ένα έργο, έχει ένα σχέδιο, καλές βουλές βουλεύεται ο Θεός για τους ανθρώπους, τους οποίους έφτιαξε με πρόθεση να τους ευλογήσει σφόδρα εδώ στη γη, να τους χαρίσει ζωή και αυτή η εναφθονία, αλλά ιδιαίτερος τους έφτιαξε, τους δημιούργησε κατά την εικόνα του και την ομοίωσή του για να τους φέρει πλησίον του και να τους οδηγήσει στην αιωνιότητα μαζί του, να είναι όμοιοι με αυτόν και να βασιλεύουν εις τους αιώνες των αιώνων. Έτσι λοιπόν ο Θεός, αφού δημιούργησε τον Αδάμ, προσπάθησε με την αθωότητα του ανθρώπου που ο Αδάμ έζησε να φέρει τον άνθρωπο κοντά του. Αλλά ο μεν Αδάμ και η Εύα πλησίασαν τον Θεό, αλλά δεν μπόρεσαν να μείνουν κοντά του, γιατί κοντά στο Θεό μένεις μόνο όταν μένεις πιστός στο λόγο του. Στη συνέχεια, όταν πια έφτασε σε απόλυτη αμαρτία η ανθρωπότητα, εξέλεξε τον Νόε, έναν άνθρωπο δίκαιο, ώστε με τη δικαιοσύνη του ανθρώπου να προσπαθήσει ο Θεός να αποδείξει ότι είναι αφανερώσει να οδηγήσει τον άνθρωπο κοντά του. Όμως
πράγματι ο Νόε ήταν δίκαιος και τέλειος ανάμεσα στους συγχρόνους του, όμως η συνέχεια δεν ήταν καλή. Και το κρίσιμο σημείο, αδελφοί, στη ζωή του ανθρώπου είναι η καλή συνέχεια. Το αεροπλάνο έχει καλή απογείωση, είναι πολύ καλό. Καλό ταξίδι έχει πολύ καλό. Αν δεν έχει όμως καλή προσγείωση, αν δεν έχει καλό τέλος, είναι αποτυχημένο. Είναι καταστροφικό. Έτσι είναι φτιαγμένος ο άνθρωπος. Έχει αρχή, έχει συνέχεια, έχει και τέλος. Μόνο ο Θεός δεν έχει τέλος. Και το κρίσιμο σημείο είναι η καλή συνέχεια και το καλό τέλος. Ο Νόε με τη δικαιοσύνη του είχε καλή αρχή, αλλά είχε κακό τέλος. Και ο Θεός έκλεξε τον Αβραάμ για την πίστη του. Με την αθωότητα απέτυχε ο άνθρωπος, με τη δικαιοσύνη την ανθρώπινη απέτυχε ο άνθρωπος και αποτυγχάνει ο άνθρωπος στο μέλλον, στην καλή του συνέχεια. Τώρα λοιπόν εξέλεξε τον Αβραάμ για την πίστη του, ένας πιστός άνθρωπος, πατέρας της πίστεως, δημιούργησε ένα λαό. Ο Αβραάμ γέννησε τον Ισαάκ, ο Ισαάκ τον Ιακώβ, τον Ισραήλ, έναν λαό δικό του ο Θεός, δημιουργημένο πραγματικά από το Θεό μέσα από τον πιστό Αβραάμ που κέρδισε όλες τις υποσχέσεις, αλλά δεν είχε καλή συνέχεια και δεν είχε και καλό τέλος. Και τότε ο Θεός έφερε τον Μωυσή, έναν άνθρωπο του νόμου, ο οποίος είχε αυτό το χαρακτηριστικό, έπρατε πάντοτε κατά πάντα το θέλημα του Θεού. Και προσπάθησε τώρα με τον νόμο ο Θεός να φέρει τον άνθρωπο κοντά, δηλαδή αυτό πρέπει να κάνεις και αν δεν το κάνεις έχει τιμωρία. Αλλά και πάλι απέτυχε ο άνθρωπος. Στη συνέχεια βρήκε το Δαβίδ. Εδώ να μείνουμε λίγο στο Δαβίδ. Ήταν η περίοδος, η χρονική περίοδος που ο Θεός έπρεπε να εκαθιδρύσει τη δική του βασιλεία επί της γης. Δημιούργησε το δικό του λαό, τώρα έπρεπε να δημιουργήσει τη δική του βασιλεία, γιατί πάνω σε αυτή τη βασιλεία βασιλιάς θα καθόταν ο Χριστός, ο Θεός δηλαδή που θα γινόταν άνθρωπος για να σώσει τους ανθρώπους. Άλλωστε ήταν και ο μοναδικός τρόπος πλέον η σωτηρία των ανθρώπων διά του Ιησού Χριστού, κατά χάριν διά της πίστεως. Δεν ήταν εύκολο να βρει έναν άντρα να εγκαθιδρύσει τη δική του βασιλεία. Μάλιστα βρήκε τον Σαούλ, ο οποίος ξεκίνησε καλά, τον ευλόγησε πολύ ο Θεός, αλλά η συνέχεια δεν ήταν καλή. Ξέπεσε. Και ο ξεπεσμός δεν ήταν γιατί έκανε αμαρτίες. Θα έλεγα ότι ο Σαούλ δεν έκανε καμία αμαρτία. Αλλά το ξεπεσμός είναι γιατί δεν μπόρεσε να μείνει πιστός στο Λόγο του Θεού. Και γι' αυτό ο Θεός τον απέρριψε. Το κριτήριο που βάζει ο Θεός ανάμεσα στον εαυτό του και στον άνθρωπο είναι ο Λόγος του Θεού. Μάλιστα, όχι μόνο το θεωρεί κριτήριο, αλλά και το θεωρεί και απόδειξη. Ο έχοντας εντολάς μου και φυλάτων αυτάς, ούτως είναι ο αγαπών με. Το θεωρεί και απόδειξη της αγάπης του ανθρώπου προς το Θεό, της ανταπόκρισης του ανθρώπου με αγάπη προς την αγάπη του Θεού. Όταν λοιπόν ο Σαούλ απέρριψε το Λόγο του Θεού, ο Θεός τον απέρριψε. Και τον απέρριψε με ένα κριτήριο που θα το έλεγα ότι είναι θαυμαστό μα και τρομακτικό. Ο Θεός δεν αρέσκεται σε ολοκαυτώματα και σε θυσίες, παρά στο υπακούμε στη φωνή του Κυρίου. Και εξηγεί. Η υποταγή είναι καλύτερα παρά οποιαδήποτε θυσία. Δεν με ενδιαφέρει να θυσιάζεις από τη ζωή σου. Δεν με ενδιαφέρει να παριστάς τον εαυτό σου θυσία ζώσα, αγία και ευάρεστο, που αυτή είναι η λογική σου λατρεία, αν προηγούμενα δεν έχεις απόλυτη υπακοή, η πρόθεση, την αδυναμία δεν τη λογαριάζει ο Θεός, η πρόθεση απόλυτης υπακοής στο Λόγο του Θεού. Γι' αυτό και εξηγεί, η υποταγή είναι καλύτερα από τη θυσία και η υπακοή καλύτερα από το πάχος των κρυών, η απήθεια όμως στο Λόγο του Θεού, έστω και αν θυσιάζεις, έστω και αν προσφέρεις με όλη σου την καρδιά αυτά τα οποία νομίζεις ότι, στα οποία νομίζεις ότι ευαρεστείται ο Θεός,
Η απήθεια όμως είναι καθώς το αμάρτημα της μαγείας. Μπορεί δηλαδή ένας άνθρωπος να μένει στην παρουσία του Θεού, να προσεύχεται, να είναι καθ' υπερβολήν ευσεβής και ευλαβής ακόμη στο όνομα του Κυρίου. Εάν όμως είναι απηθής στο Λόγο του Θεού, ο Θεός τον βλέπει σαν μάγο και σαν πεισματάρι που δεν μπορεί να συνεχίσει μαζί του. Και έτσι απέρριψε τον Σαούλ. Και το Πνεύμα το Άγιο περιτρέχει διόλης της γης για να ψάξει να βρει έναν άνθρωπο που η καρδιά του να είναι τέλεια, δηλαδή απόλυτα υποτεταγμένη στο Λόγο του, για να τον πλησιάσει ο Θεός, να τον εκλέξει ο Θεός και μέσα από αυτόν να φανερώσει ο Θεός τη δύναμή του και τη δόξα του, αλλά και σε αυτόν ο Θεός να φανερώνει πάντοτε τη δύναμή του και τη δόξα του, ευεργετών αυτών, οδηγών αυτών, αλλά ταυτόχρονα, όπως λέει η Γραφή, και δοξάζων τον άνθρωπο ο Θεός. Ο άνθρωπος που δοξάζει τον Θεό, δοξάζεται από το Θεό. Καθώς απέρριψε λοιπόν τον Σαούλ, το Πνεύμα το Άγιο, λέει η Γραφή και μας περιγράφει, περιτρέχει δια πάσης της γης για να βρει έναν άνθρωπο που η καρδιά του να είναι τέλεια. Δηλαδή να θέλει να αγωνίζεται, όχι για πολλά πράγματα, αλλά να μένει στο Λόγο του Θεού που ο Θεός του αποκαλύπτει. Δεν θέλει ο Θεός να κάνεις περισσότερα από όσα σου αποκαλύπτει, αλλά όσα λίγα σου αποκαλύπτει να τα κάνεις. Αλλά θέλει και ακόμη κάτι περισσότερο. Να μην κάνεις πράγματα χωρίς να ρωτάς το Θεό, χωρίς να ζητάς από το Θεό αποκάλυψη και φανέρωση. Γι' αυτό μέσα σε αυτό το ψάξιμο του Πνεύματος του Αγίου ο Θεός τελικά βρήκε έναν άνθρωπο. Και όταν τον βρήκε έκραξε ενθουσιασμένος. Και έχω την αίσθηση ότι πολύ λίγες φορές μέσα στη Γραφή μπορεί να δει ο άνθρωπος του Θεού τον πραγματικά τον ενθουσιασμό του Θεού. Έκραξε με ενθουσιασμό. Εύρον Δαβίδ τον ιόν του Ιεσέ άνδρα κατά την καρδία μου. Γιατί? Γιατί αυτός θα πράττει πάντα τα θελήματά μου. Δεν θα είναι καλός, έκανε και αμαρτίες μεγάλες ο Δαβίδ. Τις ξέρει ο Θεός, γιατί ξέρει το μέλλον, τα ξέρει όλα ο Θεός. Έκανε λάθη. Αλλά είχε ένα ωραίο χαρακτηριστικό. Τον ενδιέφερε να πράττει πάντα τα θελήματα του Θεού. Πριν ξεκινήσει οτιδήποτε προσευχότανε, Θεέ μου τι να κάνω. Γι' αυτό και ο Θεός τον ευόδωνε. Ό,τι έκανε απολάμβανε την εύνοια του Θεού και την ευόδοση του Θεού. Και όταν έπεφτε σε αμαρτίες, χοντρές αμαρτίες, την πιο χοντρή αμαρτία που έχουμε δει στη Γραφή. Και τον έλεγχε ο Θεός, τότε αυτός μετανοούσε και ο Θεός τον ελεούσε, τον συγχωρούσε και τον έπαιρνε ξανά κοντά του. Εύρον λοιπόν Δαβίδ τον άνδρα, τον ιόν του Ιεσέ άνδρα κατά την καρδία μου. Ποιος είναι αυτός? Τώρα πρέπει να φανερωθεί ποιον έκλεξε ο Θεός. Και φωνάζει το Σαμουήλ και του λέει «Εγώ εξέλεξα έναν ιό του Ιεσέ, πήγαινε να τον χρήσεις βασιλιά». Ο Σαμουήλ ακόμη πενθούσε γιατί αγαπούσε τον Σαούλ. Είχε μεγαλώσει με τον Σαούλ. Τον είχε αγαπήσει τον Σαούλ, αλλά δεν είχε σταθεί ο Σαούλ, και ο Θεός τον είχε αγαπήσει τον Σαούλ, αλλά δεν στάθηκε στην αγάπη του Θεού ο Σαούλ. Και έπρεπε τώρα να γκρεμίσει ο Θεός μέσα στην καρδιά του Σαμουήλ τα συναισθήματα που τον οδηγούν σε παραβάσεις. Να γκρεμίσει. Και έτσι λοιπόν του λέει πήγαινε στον Ιεσέ και εκεί εγώ θα σου δείξω ποιο παιδί του θα χρήσεις βασιλιά. Πράγματι ο Σαμουήλ πήγε, βρήκε τον Ιεσέ, του εξήγησε για ποιο λόγο ήρθε και ο Ιεσέ έφερε το μεγαλύτερο γιο του, το καμάρι του, τον Ελιάβ. Ψηλός, όμορφος, δυνατός, πολεμιστής. Το καμάρι του Ιεσέ.
Αλλά όταν τον είδε ο Σαμουήλ και αυτός τα χάσε. Τόσο ωραίος, τόσο λεβέντης, έκανε για βασιλιάς. Κατά τη γνώμη του Σαμουήλ. Αυτός κάνει για βασιλιάς. Και λέει, Θεέ μου σε ευχαριστώ, αυτός κάνει για βασιλιάς. Ωραίον διάλεξες για βασιλιά. Και του λέει, ο Θεός δεν είναι αυτός. Αυτόν τον απεδοκίμασα. Εδώ αδερφοί αγαπητοί, στην εκλογή μας πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Και πάντοτε στη ζωή μας έχουμε περιστάσεις και περιπτώσεις που πρέπει να εκλέξουμε. Ένας νέος να εκλέξει μια νέα. Βλέπει μια όμορφη κοπέλα και λέει, αυτή είναι η γυναίκα μου. Εάν την παντρευτεί χωρίς να ρωτήσει το Θεό, θα ταλαιπωρηθεί στη ζωή του. Αν ρωτήσει το Θεό, μπορεί να του πει ο Θεός, ναι, αυτή είναι, μπορεί να του πει όχι, δεν είναι. Γιατί ο άνθρωπος δεν βλέπει το φαινόμενο. Εκείνο όμως που έχει σημασία είναι αυτό που βλέπει ο Θεός, την καρδιά του ανθρώπου. Η καρδιά του ανθρώπου αγαπάει, η καρδιά του ανθρώπου υποτάσσεται. Η καρδιά, με την καρδιά ο άνθρωπος συμπεριφέρεται τέλεια ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Εάν η καρδιά του είναι κατά την καρδία του Θεού. Όχι, δεν είναι ο Ελιάβ. Και ο Σαμουήλ, πιστός δούλος του Θεού, είπε αμήν. Του άρεσε πολύ ο Ελιάβ, αλλά εκείνο που αρέσει στο Σαμουήλ πολύ περισσότερο είναι ο λόγος του Θεού. Ο Ιεσέ φέρε το δεύτερο γιο, τον Αβιναδάβ. Ο Σαμουήλ είπε αυτός είναι. Και ο Θεός του λέει όχι, δεν είναι αυτός. Τρίτο γιο, τέταρτο γιο, εφτά γιους. Και ο Θεός του λέγε δεν είναι αυτός. Δεν είναι αυτός. Του φέρει τα παιδιά του. Τι εναλλακτική λύση έχει. Τότε τον φωτίζει ο Θεός. Μήπως έχεις κι άλλο γιο. Λέει έχω ένα μπιτσιρικά. Ένα παιδάκι λέει, μικρό. Ο Θεός είπε βρήκα άνδρα κατά την καρδία μου. Αυτό που βλέπει ο Σαμουήλ, γιατί το ξέρει ο Σαμουήλ ότι ο Θεός βρήκε άνδρα κατά την καρδία του. Αυτό όμως που βλέπει τώρα ο Σαμουήλ μπροστά του ένα παιδάκι. Και μάλιστα τόσο ασήμαντος που η ΕΣΕ δεν με ρίμνησε να τον φέρει και να τον παρουσιάσει τον Σαμουήλ. Είχε 7 λεβέντες. Τώρα τον πιτσιρικά. Λέει τον έχω αφήσει εκεί και βόσκει κάτι λίγα πρόβατα που έχω. Κοιτάξτε πώς εκλέγει ο Θεός και πώς εκλέγει ο άνθρωπος. Ούτε ο πατέρας του δεν είχε συνειδητοποιήσει την εκλογή που ο Θεός είχε κάνει στο νεότερο γιο του Ιεσέ. Ούτε ο πατέρας του. Και βεβαίως ούτε ο Σαμουήλ. Και βεβαίως κανείς των ανθρώπων. Και όλοι οι άνθρωποι κάνανε λάθος. Ο Θεός μόνο είναι αληθινός. Λέει πήγαινε φέρτονε, γιατί δεν θα κάνουμε θυσία αν δεν τον φέρεις. Όταν φέρνει ένα παιδάκι 17 χρονών, και τότε οι 17 χρονοί δεν ήταν όπως είναι τώρα, ήταν πιο ανώριμοι. Τώρα είναι πιο μεγαλωμένοι με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, με τη ζωή, την τεχνολογία. Όταν το βλέπει ο Σαμουήλ, ήταν ένα όμορφο παιδάκι, ξανθό, κοντούλικο, εντάξει, όχι ψηλός, τίποτα το ιδιαίτερο. Ποτέ δεν θα τον εξέλεγε ο Σαμουήλ. Ποτέ δεν θα τον εξέλεγε ο πατέρας του Ιεσέ. Ποτέ δεν θα τον εξέλεγε κανένας άνθρωπος. Έκαναν πολύ μεγάλο λάθος. Ο μόνος που δεν κάνει λάθος είναι ο Θεός. Αυτό που εξουθενούμε εμείς, τις περισσότερες φορές αυτό εκλέγει ο Θεός. Γι' αυτό τι λέει ο Απόστολος Παύλος γνωρίζοντας την εκλογή του Θεού. Για κοιταχτείτε μεταξύ σας, δεν είσαστε πολύ σοφοί, ισχυροί, ευγενείς, αλλά τα μωρά του κόσμου τούτου εξέλεξε ο Θεός για να εξουθενήσει τους σοφούς. Τα ασθενή του κόσμου τούτου εξέλεξε ο Θεός για να εξουθενήσει τους δυνατούς. Τα αγενή, τα εξουθενημένα και τα μη όντα εξέλεξε ο Θεός για να μην καυχηθεί ουδέ μία σάρξη. Άλλη είναι η σοφία των ανθρώπων και άλλη είναι η σοφία του Θεού.
Και όταν είδε ο Σαμουήλ τον Δαβίδ που δεν χωράγε στο μάτι του και στην καρδιά του, του λέει ο Θεός αυτός είναι. Αυτός είναι εκείνος τον οποίον εξέλεξα και έκραξα με ενθουσιασμό. Βρήκα άντρα κατά την καρδία μου που θα πράξει πάντα τα θελήματά μου. Έτσι τον έχρισε και ανταποκρίθηκε ο Θεός στην αποδοχή του Δαβίδ, γεμίζοντάς τον με το Πνεύμα του το Άγιο, το οποίο διετήρησε μέχρι το τέλος της ζωής του και μέχρι τα βαθιά γεράματα ήταν ο άντρας κατά την καρδία του Θεού. Και από τότε ο Θεός είχε έτοιμη πια τη βασιλεία του επί της γης, για την οποία στη Μαρία, τη μητέρα του Κυρίου, όταν την επισκέφθηκε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ για να την ευαγγελίσει ότι δια Πνεύματος Αγίου θα συλλάβει και θα γεννήσει Υιόν, της είπε «Αυτός θα είναι Μέγας, Υιός Υψίστου θα ονομαστεί, ο Ιησούς, και θα δώσει ο Θεός σε αυτόν τον θρόνο του Δαβίδ, του πατρός αυτού, και θα βασιλεύσει εις τους αιώνες των αιώνων και η βασιλεία αυτού δεν θα έχει τέλος». Και η βασιλεία του Θεού ξεκίνησε, γι' αυτό είναι θαυμαστό, από το μικρότερο γιο του Ιεσέ. Γιατί ο Θεός εκλέγει πάντα σύμφωνα με την καρδιά του ανθρώπου και όχι με το φαινόμενο. Η εκλογή του Θεού συνεχίζεται. Ήρθε ο Χριστός, εξέλεξε τον Πέτρο και τον Ανδρέα ψαράδες, αγράμματοι και ιδιώτες, και τους έδωσε άνωθεν σοφία ουράνια, για τις οποίες ευαγγέλισαν όλη την οικουμένη, και σήμερα όλη η οικουμένη γνωρίζει και δισεκατομμύρια ανθρώπων αποδέχεται ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος, αυτός ο νέος που γεννήθηκε στη Βηθλεέμ, μεγάλωσε στη Ναζαρέτ και για 3,5 χρόνια γύριζε από το Βόρειο Ισραήλ στο Νότιο Ισραήλ και κήρυτε τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών και έφερε μια καινούργια διδασκαλία αιώνιας ζωής και ελευθέρωνε με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου πάντα σου καταδυναστευομένους από την αμαρτία, από τον κόσμο και ιδιαίτερα από τον διάβολο. Και αυτόν τον συνέλαβαν οι Ρωμαίοι. Τον καταδίκασαν στην εσχάτη των ποινών, την πλέον ατιμωτική, επικατάρατος πάσο κρεμόμενος επί ξύλων. Και πέθανε. Πέθανε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Πέθανε. Με μία μεγάλη διαφορά. Αναμάρτητος πέθανε. Και καθώς ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος, ο διάβολος θανάτωσε τον Ιησούν τον Ναζωραίο, τον άντρα αυτόν, τον νεαρό, τον 33. Αλλά εν αδικία, γι' αυτό και ο Θεός τον ανέστησε. Γιατί αποφάσισε ο Θεός να σώσει τον κόσμο όχι με τη σοφία την ανθρώπινη, αλλά με τη μορία του κηρύγματος. Εάν σκεφτούμε καλά, το κήρυγμα του Ευαγγελίου είναι μορία. Και καθώς οι Έλληνες ζητούν σοφία, για μας είναι μεγαλύτερη μορία. Ένας Ισραηλίτης από τη Βηθλεέμ που καταδικάστηκε σε θάνατο είναι ο ενσαρκωμένος λόγος του Θεού. Ποιος θα μου το αποδείξει? Είναι ανεστημένος? Ποιος θα μου το φανερώσει? Πώς θα πιστώ? Τι ανοησίες είναι αυτές? Και πράγματι είναι ανοησίες. Στην ανθρώπινη λογική. Αλλά ο Θεός λέει κάτι πολύ σημαντικό. Δοκιμάστε με. Δοκίμασέ με. Δηλαδή σαν είμαι ζωντανός. Εξήτησέ με, να δεις αν θα έρθω. Φώναξέ με,
να δεις αν θα σ' ακούσω. Μίλησέ μου να δεις αν θα σου απαντήσω. Έλα κοντά μου να δεις αν θα σε αγκαλιάσω. Έλα να δεις το λόγο μου, αν θα σε αναγεννήσω, αν θα σε βαφτίσω με Πνεύμα Άγιο, αν θα συνομιλήσω με σένα. Μα μιλάει ο Θεός με τον άνθρωπο? Αλίμονό μας, αν αυτός που έδωσε το στόμα στους ανθρώπους δεν μιλάει στον άνθρωπο, αν αυτός που έκανε τα αυτιά στους ανθρώπους δεν ακούει. Δεν αποδεικνύεται το μυστήριο της ευσεβίας με τη σοφία του ανθρώπου. Αποδεικνύεται με την πίστη του ανθρώπου. Δεν υπάρχει άνθρωπος που θα ζητήσει το Χριστό και ο Χριστός δεν θα του αποκαλυφθεί. Που θα φωνάξει το Θεό και ο Θεός δεν θα του πει «Ιδού εγώ». Που θα ζητήσει βοήθεια από το Θεό και δεν θα είναι για αυτόν βοήθεια ετοιμοτάτη ο Θεός. Ο Ιησούς Χριστός έκλεξε, όπως είπαμε, τον Πέτρο και τον Ανδρέα, αγράμματους, ψαράδες, ιδιώτες, και τους έδωσε τη σοφία την ουράνια. Έκλεξε τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη, τους γιους του Ζεβεδαίου, ψαράδες, αγράμματους, και τους έκανε βοαναργές, ιούς βροντής. Έκλεξε τον πρώην βλάσφημο και διώκτη και τον έκανε Απόστολο των Εθνών, Απόστολο Παύλο. Και εκλέγει και εκλέγει και εκλέγει. Πάντοτε, όχι κατά το φαινόμενο, αλλά κατά την καρδία. Και το ερώτημα είναι, θέλεις να σε εκλέξει ο Θεός? Πολύ σοβαρό ερώτημα. Γιατί μιλάμε για το Θεό του ουρανού και της γης, για τον παντοδύναμο, για τον Κύριο όλων των δυνάμεων. Δεν μιλάμε για ένα Χριστούλη, για ένα Θεούλη. Δεν μιλάμε για τον Ναζωραίο, τον άνθρωπο. Μιλάμε για τον αληθινό Θεό. Το μυστήριο της ευσεβίας είναι μέγα. Ο Θεός ο ίδιος ήλθε εν σαρκή. Θέλεις να σε εκλέξει ο Θεός? Πριν του το ζητήσεις να σε εκλέξει, ζήτησέ του να φτιάξει την καρδιά σου κατά την καρδία του. Γιατί αν σε εκλέξει και η καρδιά σου δεν είναι κατά την καρδία του, δεν θα έχεις καλή συνέχεια. Και εφόσον θεωρούμε με τα βεβαιότητας ότι μας εξέλεξε ο Θεός, σήμερα το μήνυμα είναι και η προτροπή του Λόγου του Θεού είναι να ζητήσουμε να μας χαρίσει κατά την καρδία του ο Θεός, ώστε να πράττουμε κατά την έξι, δια την έξι, κατά συνήθεια το θέλημά του, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Να είμαστε έμπειροι στο λόγο της δικαιοσύνης του. Μια εμπειρία που δεν δίδεται με ανθρώπινη δεν είναι αποτέλεσμα ανθρώπινης προσπάθειας, αλλά είναι ενέργεια και αποτέλεσμα του Πατέρα για του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω. Θεέ μου, χάρισέ μας σε όλους καρδία κατά την καρδία σου, ώστε να πράττουμε πάντα τα θελήματά σου εις δόξαν η δική σου, για να απολαμβάνουμε την πρόσκληση και την εκλογή τη δική σου. Αμήν.